κοντά μας ο κύριος Γαλάτουλας, ο οποίος είχε ένα ατύχημα εδώ στη Λιβάνο. Για πείτε μας ακριβώς τι έγινε. Είχα μια προσεξία. Αν δείτε εδώ πέρα, έχουν βάλει κάποιους κόνους οι οποίοι είναι μέσα στη μέση. Ήταν ένα αυτοκίνητο παρκαρισμένο, καλή ώρα, εδώ πολύ κοντά. Καθώς πήγα να περάσω για να περάσω απέναντι στο πεζοδρόμιο, δεν πάω. Παραπάτησα στο κόνο και πέσα μέσα στο πεζοδρόμιο. Από ό,τι βλέπω είναι βιδωμένη η κόνη, δηλαδή. Είναι βιδωμένη, οπότε δεν μπορεί να φύγει. Είναι σαν σταθερό εμπόδιο, να το πούμε. Βέβαια έχουν την τάση να είναι ότι είναι χρωματιστοί για να τους βλέπουν τα αυτοκίνητα κτλ. Αλλά μπορούν να προξενήσουν αντίθετα. Okay. Το πρόβλημα είναι ότι όλα αυτά εδώ δεν δημιουργούν μια προσωρινή λύση. Δηλαδή η προσωρινή λύση είναι η ασφάλεια για να μην πέσει κάτι πάνω και να μας χτυπήσει. Αυτό όμως μετά αποτρέπει το κίνδυνο να περνάει κάποιος από κάτι και να του έρθει κάτι στο κεφάλι. Αλλά δημιουργεί ένα πρόβλημα στη γειτονιά, το οποίο αν δείτε και παρακάτω έχει ένα δεύτερο κτίριο πάλι με προστατευτικά και θα δημιουργήσει άλλο ένα, μετά επειδή Λιβανού ο δρόμος αυτός έχει αρκετά που είναι ιστορικά κτίρια και παλιά κτίρια, θα δημιουργήσει, εφόσον δεν επισκευάζονται, θα δημιουργήσουν τρία προβλήματα. Δηλαδή θα κάνουμε το δρόμο τι, ένα εργοτάξιο μόνιμο, το οποίο μελλοντικά, αυτά εδώ όπως βλέπετε τα σηματοπλέγματα, θα έχουμε και την ανάλογη εστία μόλυσης. Με οτιδήποτε υπάρχει, όσο και καλά και να καταλύνονται. Επίσης εδώ, το βράδυ και τα λοιπά, ούτε φαίνεται, δεν έχουν ούτε κάποια σήμανση, ούτε κάτι που να φαίνεται ας πούμε από έναν πεζό, από κάτι που μπορεί εύκολα οι άτομα με μερικές ανάγκες να έχουν. Δημιουργεί και ένα μεγάλο πρόβλημα στο πάρκινγκ, εκτός όπου είναι, για το λόγο ότι έχουν δεσμεύσει, είναι το θέμα του ειρηνοδικείου δίπλα, οπότε είναι για τους δικαστικούς στο πάρκινγκ. Δημιουργεί πρόβλημα εδώ. Δημιουργεί πρόβλημα. Αυτό είναι ένας δρόμος κεντρικός της Χίου, που έχει αρκετά δημόσια κτίρια, όπως είναι η πορεία, όπως είναι το ειρηνοδικείο, και αυτό δημιουργεί πρόβλημα στους ανθρώπους να παρκάρουν για να κάνουν δουλειά τους. Κύριος Αλέξανδρος Τουπάς. Άλλη μια στην περιοχή εδώ πέρα, άλλη μια κλίση με τον δρόμο. Πώς το σχολιάζετε? Κοιτάτε, πρώτον καλημέρα σε όσους ακούνε. Και πρέπει τα αυτιά τους να είναι ανοιχτά στο λαό. Ο λαός τους έβγαλε σήμερα στις κυβερνήσεις, τοπικές και εθνικές, και πρέπει να ακούνε το λαό. Πρώτον, έπρεπε να τακτοποιήσουν τα θέματα που θα σταματούν τα αυτοκίνητα και μετά να περιφράξουν τη μισή χώρα με ετοιμόρροπα κτίρια. Αυτό έχω να πω και τίποτα άλλο. Εγώ για να παρκάρω το μηχανάκι μου, κοντεύω να το βγάζω στην ταράτσα, γιατί δεν έχει πάρκινγκ ούτε για το μηχανάκι μου. Μόνο ο Μάρκος Αμενής μας είχε δώσει θέσεις στη Λιβανού και στη Μιχάλων, δίπλα στο Πανεπιστήμιο. Όσοι είναι παλιότεροι το γνωρίζουν. Αυτά έχω να πω για τους ηθήνοντες. Δηλαδή μέσα στην πόλη δεν υπάρχουν θέσεις για τα μηχανάκια? Όχι, δεν υπάρχουν πουθενά. Κάνε μια βοτά εδώ πέρα, στη Λιβάνου. Δεν υπάρχει θέση ούτε για μηχανάκια, όχι για άνθρωποι. Και εδώ σας κλείσα και το πεζοδρόμιο πιο κάτω, ε. Και τα πεζοδρόμια κλείνουν και όλα τα κλείνουν. Νομίζουν πως είναι τσιφλίκι δικό τους. Αυτά έχω να πω. Ευχαριστούμε. Κι εγώ.